Έλα. Ποιος είναι να ανοίξει το μαγαζί μπρε. Εκεί μου πρέπει κοντά, είμαι πρέπει να παιδί. Έλα, εγώ ας πω κάτι, ας πούμε εμένα. Τράβα με πρέ. Εδώ βάλε δεν βάζω το βιντεό και πάμε μπροστά και εγώ στρέγαμε. Πρέπει να πάνε κανένα στο στερεό και τράβα. Πάμε. Ένα πρεκομμένος πόξο. Έλα Βασίλου, με το παπί, με το παπί. Είδες με χώστο. Και χάπω, αλλά δεν μπορεί να κάνει. Λοιπόν. Είναι πρέπει να στείλουν στα αλευρία. Έλα μαλάκες. Έλα αξιάλα και μισό μαλάκα μου. Και πώς δεν μπορούσα να σπίτι μας το χαρτό μαλάκα. Απαιτήσω στο ευτέρι. Ρούφα. Δεν πρέτρα. Τι τράβας το μαλάκα. Δεν ξαναπες πρέ ρούφα σε λάσμα.